Γεια σας κυρίες και κύριοι. Η εκπομπή Αρμαγεδόν αρχίζει. Αρχίζει δυναμικά, όπως άλλωστε θέλαμε να αρχίσει. Είπαμε ότι θα καλύψουμε πολλά θέματα και έτσι θα γίνει. Κυρίως αθλητικού περιεχομένου. Σήμερα όμως αρχίζουμε ποδόσφαιρο. Έτυχε. Τυχάνουν πολλά πράγματα τελευταίως. Και εμείς τα παρακολουθούμε. Μαζί μου ο Ανδρέας Ανδρέου. Ανδρέα, γεια σου Λαύκο μου. Καλώς σε βρήκα. Σαμπούτιο ξέρεις? Ξέρω, ναι, είναι της εποχής μου. Είναι της εποχής σου? Είναι της εποχής μου, ναι. Ευτυχώς, γιατί νόμιζα ότι της δικής μου ήταν. Έχει πολλούς, με το σκεφτέσαι. Γιατί βρίσκεσαι εδώ, γιατί σε καλέσαμε, θύμισε με λίγο. Καλέσετε με εκ μέρους της TLR. TLR, τι είναι το TLR? TLR είναι... Μοιάζει με μάρκα ψυγείου, έτσι. Μάρκα ψυγείου. Ναι, εντάξει, δεν ήταν τόσο στόχος. Παρόλο που το TLR με παραπέμπει σε μάχες με ξύφη, δεν ξέρω γιατί. Αυτό με παραπέμπει. TLR, τι είναι, ειδικά όταν το ολοκληρώσει, δηλαδή The Last Remaining. The Last Remaining 48. Μάλιστα. Για να... Οι τελευταίοι 48 ή οι τελευταίοι της 48? Οι τελευταίοι της 48. Μάλιστα. Της Ομόνοιας δηλαδή που δημιουργήθηκε, με τα ιδανικά που δημιουργήθηκε, δηλαδή έτσι βλέπουμε τον εαυτό μας λίγο. Αφού αλλάσουν τα πράγματα και προχωρά το σύγχρονο ποδόσφαιρο και πάει και που πάει. Εσύ τι ομάδα είσαι? Εγώ είμαι Ομόνια. Γιατί είσαι Ομόνια? Γιατί μεγάλωσα με τα ιδανικά της Ομόνιας. Τα οποία είναι? Τα οποία καταρχήν αν το πάρουμε ιστορικά, η Ομόνια δημιουργήθηκε και είναι ιδεολογικά συνδεδεμένη με οτιδήποτε επαναστατικό, αριστερό κτλ. Από τη δημιουργία της. Ξέρουμε τις καταστάσεις, ας μην μιλήσουμε ιστορικά. Ναι. Η απόσχηση από τότε, το ΑΠΟΕΛ κτλ. Δεν χρειάζεται να μου ιστορικά. Μιλοκομματικά, καθαρά ιδεολογικά. Είμαι αριστερός άνθρωπος. Άρα είσαι ομονιάτης αριστερός? Είμαι ομονιάτης. Συνειδητοποιημένος. Αριστερής ιδεολογίας. Αριστερής ιδεολογίας. Μάλιστα. Ναι. Και πώς σε βρίσκουν, δηλαδή παρακολουθούσες την Ομόνια όλα αυτά τα χρόνια? Ναι. Παρακολουθώ την Ομόνια από 4 χρονών. Μάλιστα. Που ήταν η πρώτη φορά που μπήκα μέσα σε γήπεδο μαζί με τον πατέρα μου. Είσαι οπαδός ή φίλαθλος? Κοίτα, ήμουν φίλαθλος μέχρι πριν λίγο καιρό που από ό,τι κατάλαβα άλλαξα και γίνηκα οπαδός στα γεράματα μου. Να ορίσουμε το τι είναι οπαδός, τι είναι φίλαθλος. Ακριβώς, ναι. Φίλαθλος... Γιατί έχει σημασία τούτο στο παιχνίδι που παίζει. Φίλαθλος, ναι, ακριβώς, έχει μεγάλη σημασία. Φίλαθλος, εντός που έκανα εγώ τόσα χρόνια, δηλαδή επίαινα φανατικά, έβλεπα την Ομόνια. Για να πω την αλήθεια, δεν είμαι του ποδοσφαίρου με την έννοια, θα με δεις εμένα εύκολα να κάτσω να δω Champions League είτε τελικό ή οτιδήποτε. Να το δω εάν τύχει, να ευχαριστηθώ παιχνίδι, αλλά αν έχω κάτι άλλο καλύτερο να κάνω, να το κάνω. Αν παίζει η Ομόνια Champions League, θα πάει στην Ομόνια. Αν παίζει η Ομόνια, παίζει η Ομόνια. Μάλιστα. Τέλος. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Όχι, ούλα τα άλλα γύρω. Οπότε ναι, έτσι μεγάλωσα. Ήμουν μέσα στην Κερκίδα, να πω την αλήθεια, κάθομαι πάντα στη Βόρεια, που το Μακάριο κάθομαι μαζί με τη θύρα 9, λίγο δεξιά, λίγο αριστερά, δεν είχε σημασία, εν ήμουν του πυρήνα, εν ήμουν οργανωμένος, εν ήμουν τούτον που λαλούμε οπαδός. Μάλιστα. Οπαδός είναι που σημαίνει, οπαδός είναι οργανωμένος, ο άνθρωπος που σε κάποιο, δεν ξέρω πώς να το... οργανωμένος κάπου τέλος πάντων. Ασχολείται με τα οπαδικά οργανωμένα, δηλαδή να ετοιμάσουν τα πανιά τους, τα παιδιά να ετοιμάσουν τα pre-games τους και τα πράγματα. Εν ήμουν ποτέ. Μπορεί να βρίσκουμε σε κάποιο pre-game του ενός τη μια φορά, του άλλου την άλλη φορά, παραπάνω για... Να ρωτήσω, σκουλαρίκι, ιδιόρυθμο, μουσι, αυτό είναι οπαδικό ή είναι του Ανδρέα? Όχι, του είναι του Ανδρέα. Το είναι του Ανδρέα. Δηλαδή φανιλίτσα, ξέρω εγώ κτλ. Μουσι και σκουλαρίκι είναι του Ανδρέα, είναι το οπαδικό. Όχι, του είναι του Ανδρέα που χρόνια πολλά. Αν είναι να το βάλουμε κάπου, είναι να το βάλουμε μουσικά. Μπράβο. Metal και τα heavy metal κτλ. Έτσι φαντάζομαι. Ναι. Αλλά πάντα νιώθω πιο ανετάφορο τούτο, δεν το σκέφτομαι. Και πειράζεσαι που σε ρωτώ. Όχι, ελεύθερα. Δηλαδή είμαστε για πούμε ό,τι θέλεις. Εγώ δεν υπεκφεύγω σε τίποτε. Μάλιστα. Ενώ καταλάβεις και ελεύθερη κουβέντα. Μπορείς να ρωτήσεις ό,τι θέλεις, μπορείς να γίνεις ακόμα και επιθετικός αν θέλεις. Εντάξει, επιθετικός ξέρεις ότι δεν δίκαιο είμαι, αλλά καυστικός πάντοτε είμαι. Ελεύθερα. Και σε βρίσκει η ζωή στην πορεία κτλ. Ως εκπρόσωπο τύπου μιας ομάδας ανθρώπων, οπαδών, η οποία ονομάζεται TLR. Γιατί TLR? Last Remaining, να το ονομάζουμε
The last remaining. Ναι, θεωρούμε ότι ως ένα σημείο, σαν οργάνωση πάντα, σαν οργανωμένοι οπαδοί, και δεν μιλούμε για μεμονωμένους ανθρώπους, ότι κάτι άλλαξε και ότι πλέον η Ομόνοια, να τα πούμε πιο... Μ' αρέσει και λαλό η Ομόνοια. Γιατί η Ομόνοια για μένα είναι ένα πράγμα. Okay. Είναι η ομάδα. Είναι τα ιδανικά της, είναι τούτα που εκπροσωπεί που το 48 σε ένα πιο σύγχρονο πλαίσιο. Οπότε η Ομόνοια είναι ένα πράγμα και το τι σημαίνει για τον καθένα μπορεί να είναι διαφορετικό και η διοίκηση της Ομόνοιας, ακόμα από τον καιρό του Σωματείου, πριν να γίνει εταιρεία, είναι η διοίκηση της Ομόνοιας. Δηλαδή, μες στο δικό μου το μυαλό, μπορώ να μαλώσω, να διαφωνήσω, να πω 1000 κακές κουβέντες, αν θέλεις να το θέσω έτσι στο extreme του, για οποιαδήποτε διοίκηση, ακόμα και του Σωματείου, και δεν προδίδω την Ομόνοια. Γιατί η Ομόνοια είναι κάτι άλλο. Η Ομόνοια είναι τα ιδανικά της. Εντζίνο, τελειώσε. Πώς προέκυψε η ανάγκη, γιατί θα φτάσουμε σιγά σιγά στο ζουμί της υπόθεσης. Πώς προκύπτει η ανάγκη της δημιουργίας αυτού του οργανισμού, της οργάνωσης, τέλος πάντων καλύτερα. Κοίταξε, εγώ για να είμαι ειλικρινής, ήβρα τα παιδιά. Ωραία. Ναι, αλλά οπότε, για να τα αντιπροσωπεύσεις σημαίνει ότι ενημερώσασαι γιατί δημιουργήθηκε. Να σου μιλήσω για το προσωπικό μου, ναι, και να καταλάβεις και το γιατί δημιουργήθηκε. Ναι. Γιατί έτσι, να αποφύγω να μιλήσω για τους δημιουργούς του πράγματος. Εγώ λοιπόν, εντάξει, δεν μ' αρέσει και να μιλώ για μένα, αλλά να το πω χάρη της κουβέντας. Ναι, ακριβώς, γιατί πρέπει να βρούμε μια άκρη. Ακριβώς, και να προχωρήσουμε και παρακάτω, νομίζω να απαντήσει για κάποια πράγματα. Εγώ δεν νιώθω καθόλου καλά όπως είναι η Ομόνοια. Όπως είναι η διοίκηση της Ομόνοιας σήμερα. Νιώθω ότι η διοίκηση δεν αντιπροσωπεύει την Ομόνοια. Τα ιδανικά βασικά της Ομόνοιας. Όπως τα έζησες και τα γνωρίζεις και τα αισθάνεσαι εσύ. Μπράβο. Όσον ήταν σωματείο, είχα κάποιον να τα βάλω μαζί του, ο οποίος στο κάτω-κάτω ήταν εκλεγμένος. Ακόμα και να διαφωνούσα με τον τρόπο που έγινε και με το κλειστό του τον κύκλωμα, γιατί είμαστε τα να πούμε αλήθειες. Που τον καιρό του σωματείου η Ομόνοια. Η διοίκηση της ήταν πάντα κάτι κλειστό. Ναι. Ας μην ξεχνάμε ότι βάλε του από παντού. Ναι. Συζητώ τους λόγους, απλά λέω γεγονότα. Να σου το πω έτσι. Σαν γεγονός είναι ότι ήταν κάτι κλειστό, δεν ήταν πολλά ανοιχτό στον κόσμο της Ομόνοιας, που μην ξεχνάμε βασίζεται πάνω στον κόσμο. Δηλαδή είναι η ομάδα του λαού. Είναι η Ομόνοια λαός. Δεν είναι ούτε θρύλος ούτε τίποτα. Είναι Ομόνοια λαός. Αλλά στο κάτω-κάτω ήταν κάποιοι άνθρωποι που ήταν εκλελεγμένοι, δεν ήξερα τι έκαμε ο καθένας. Ναι. Αν έτρωε έναν, δεν έτρωε έναν, whatever, είχες έναν άνθρωπο να τα βάλεις μαζί του, αλλά νιώθες ότι η Ομόνοια ήταν και δική σου. Μάλιστα. Τώρα, τούτο το πράγμα με το οποίο μεγαλώσαμε όλοι μας, ναι, και νιώθαμε το δικό μας, και πηγαίναμε στο γήπεδο και βλέπαμε μια ομάδα καλή, κακή, οτιδήποτε, μπορεί να τα βάλα με τον παίχτη, με το τριφύλι στο στήθος του, όχι απλά είναι τα βαλά, ήταν τσίνον που ήταν και ήταν πάνω πουλα. Ήταν ιερόν. Ναι, αλλά πριν είπες ότι δέχεσαι την πορεία της εξέλιξης των πραγμάτων και την αλλαγή. Τώρα η Ομόνοια έχει μετατραπεί σε εταιρεία. Άρα τα συμφέροντα της εταιρείας πολλές φορές θα πρέπει να έρθουν σε αντιπαράθεση ή σε αντιδιάσταση, όπως θέλεις πες το, της ιδεολογίας της Ομόνοιας. Τότε βρίσκεται ο λάθος άνθρωπος στο λάθος τιμόνι. Άμα το θέτουμε έτσι, ναι, βρίσκεται ο λάθος άνθρωπος στο λάθος τιμόνι. Δηλαδή, η Ομόνοια αντιπροσωπεύει και που αντιπροσωπεύει. Ναι. Ήρθε ένας άνθρωπος κάποια στιγμή λόγω οικονομικών χιλιονθκιών και ας είμαστε ειλικρινείς, θα μιλήσω συγκεκριμένα, εντάξει. Ήρθε ένας άνθρωπος λόγω μιας ανάγκης να εξοφληθούν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι, κάποιες εταιρείες. Ήρθε σαν σωτήρας ή όχι, να το θέτουμε λίγο πιο απλά. Εξαρτάται τι εννοείς σωτήρας. Δηλαδή, αν ρωτήσεις εμένα, ναι, προσωπικά, ας πούμε, να προτιμούσα να παίζει τέταρτη κατηγορία η Ομόνοια παρά να την πιάσει ένας επιχειρηματίας. Πόσοι θα προτιμούσαν να παίζει τέταρτη κατηγορία? Δεν έχει σημασία. Εν τόν που σου λέω, για η Ομόνοια ή ο καθένα είναι κάτι διαφορετικό. Εδέχτηκα τούτον που έγινε. Αυτή είναι η δική σου προσωπική εκτίμηση. Ναι, εδέχτηκα τούτον που έγινε. Η Ομόνοια έγινε πλέον η διοίκηση της Ομόνοιας. Γι' αυτό ο άνθρωπος τούτος, μιλούμε για τον Παπασταύρου,
ήρθε σαν διαχειριστική εταιρεία. Μάλιστα. Να Σωστά. διαχειριστεί το όλο θέμα. Ναι. Άρα, εβάλαμε μια διαχειριστική εταιρεία. Και είπα, οκ, να το δεχτώ σε ένα σημείο ότι άλλαξαν κάποια πράγματα και ότι αντί να έχουμε εκείνους που την διαχειρίζονταν πριν, θα έχουμε μια διαχειριστική εταιρεία. Ίσως εν και προς το καλύτερο. Ανέβρωση, έχει λεφτά όμως, μπορεί να αγοράσει παίχτες, μπορεί να αγοράσει καλύτερους παίχτες. Μπορεί να το διαχειριστεί πιο επαγγελματικά, πιο σωστά. ψυχρά. Άρα έχει τα θετικά τους Ναι, στοιχεία. άρα πλέον έχουμε τη διαχειριστική εταιρεία και την Ομόνοια. Τούτο που σου έλεγα πριν. Έτσι το έκανα στο μυαλό μου. Οπότε, ο κύριος Παπασταύρου που ήρθε διαβεβαίωσε μας και από τα πρώτα πράγματα που θυμούμε, γιατί είναι κάτι που με έπεισε, ας πούμε, κατά κάποιον τρόπο, διαβεβαίωσε μας ότι δεν έχει κανένα σκοπό να αλλάξει οτιδήποτε ιδεολογικό υπάρχει μες στην Ομόνοια. Μάλιστα. Εντάξει. Πρώτη διαβεβαίωση. Και δέχτη κάτι. Έρχονται κάποιες σωστές κινήσεις, έρχονται κάποιες επιτυχίες κτλ. Και μετά αρκεύει και γυρίζει ο πράγμα. Γιατί αρκεύει και βλέπεις ότι ναι, τούτος ο άνθρωπος ήρθε, κάνει κάτι και μετά βλέπεις ότι διαχειρίζεται την ομάδα σου, που με ξεχνάς ότι εγώ πληρώνω για να πάω να τη δω την Ομόνοια. Ναι. Εντάξει. Και έρχεται εκείνος που θέλει να κερδίσει που την Ομόνοια. Είναι εμπόρευμα η Ομόνοια πλέον. Για εκείνον, ναι. Ναι, για όλους. Για να πάω να τη δεις πρέπει να πληρώσεις. Πάντα πληρώναμε. Ναι. Αλλά δεν είχαμε πρόβλημα. Okay. Λοιπόν, κάποιος κερδίζει όμως τώρα. Ναι. Και κάποιος κάνει ό,τι κάνει με σκοπό να κερδίσει. Ναι. Να σου το θέσω διαφορετικά. Εγώ θεωρώ ότι σήμερα, Ναι. μπορεί να κάνω λάθος ή σωστό, αν του κύριου Παπασταύρου πούντου, έλα σου πω, φέτος μένει στη ομάδα, πουλά μου όλους τους παίχτες για 5 δις και πέσε δεύτερη κατηγορία. Παίξει με δεύτερα, με κόφτη. Να πουλήσει. Νομίζεις? Να πουλήσει όλους τους παίχτες. Ναι, Ναι. Σήμερα τώρα. Ναι. Πόσα μου είπες? Ισολογισμός. Έδωκα 5, πιάνω 50, έλα ως παίχτες. Δηλαδή έχεις την εντύπωση ότι ο κ. Παπασταύρου είναι ψυχρός ή το επιτελείο του τέλος πάντων είναι ψυχροί επαγγελματίες. Εντάξει. Είναι και η διαφωνία σας. Εν περιμένω κάτι άλλο από τον κύριο Παπασταύρου. Ναι. Που τον οποιοδήποτε, να μην το προσωπήσουμε, παρόλο που είναι ο κ. Παπασταύρου αυτή τη στιγμή, αλλά οποιοδήποτε επιχειρηματία ο οποίος αναλαμβάνει μια. Διότι δεν είναι μόνο η Ομόνοια εταιρεία, είναι δεκάδες εκατοντάδες ομάδες στον κόσμο. Ναι. Αν θέλεις να το συζητήσουμε όμως Ναι. και να μιλήσουμε και για τον αιώνια εχθρό μας, ας πούμε. Εντάξει. Έχεις έναν πρόεδρο με τα 1000 κακά τους. Ναι. Όλοι είμαστε Λευκοσία. Όλοι έχουμε φίλους και αποελίστες και πουλές τις ομάδες με λαό εμπελάρες. Ο πρόεδρος των αιώνια εχθρών μας όμως είναι και αποελίστας. Ο άνθρωπος που έμεινε δαμέ για να διαχειρίζεται την Ομόνοια, γιατί ο Παπασταύρου, φαντάζομαι, εντάξει, ο Παπασταύρου λέω το έτσι, είναι υποτιμητικό. Είναι στην Αμερική, κάνει τις δουλειές του προφανώς πολλά πιο ακριβές που την Ομόνοια. Ναι. Όσον εσύ η Ομόνοια είναι εντάξει. Σας πειράζει το πάντων ότι είναι η Ομόνοιά της? Όχι. Ναι. Όχι, πειράζει με ότι τούτοι που έμειναν ποδά διαχειρίζονται την Ομόνοια σαν να σε λάθος ομάδα. Σαν να επίαν. Εντάξει, δηλαδή τι θα θέλεις να κάνουν τους άνθρωποι, ρε Ανδρέα? Δηλαδή, και καταλαβαίνω τώρα ότι αυτή είναι και η δημιουργία της ομάδας αυτής των ανθρώπων, η οποία ονομάζεται The Last Remaining, για να κάνει τι, αντιπολίτευση? Αντίλογο. Αντιπολίτευση δεν μου αρέσει να το λαλώ, γιατί η αντιπολίτευση πάει σε κάτι που στοχεύει να πιάσει σε μια εξουσία. Το TLR δεν έχει κανένα λόγο να πιάσει καμιά εξουσία. Το TLR είναι ο παδός. Εντζήνος που πληρώνει για να κάνει τα τύμπανα του, για να κάνει τα πόστερ του, για να κάνει τα πράγματα του, να τα πάρει στο γήπεδο, να στηρίξει την ομάδα, να φωνάξει, στο κάτω-κάτω να ξετοιμάσει, να βάλει πίεση και στους παίχτες τους δικούς μας και στους αντιπάλους για να κερδίσει η Ομόνοια. Τούτο είναι ο παδός. Ναι. Εντάξει. Ωραία. Εάν εσείς θα κάνετε, γιατί δεν πάτε όπως είπε και η 29η να κάνετε μια άλλη. Να πάτε στην άλλη Ομόνοια, αφού σας βολεύει τούτη η Ομόνοια. Μα γιατί όποτε μας βολεύει κάτι να αλλάσουμε ομάδα. Δηλαδή όποτε διαφωνώ με την χ διοίκηση της Ομόνοιας, όχι, να κάτσω δαμέ και να αλλάξω τη διοίκηση.
Και μεν το πάρεις ψωνίστικο είναι το πράγμα. Θεωρώ ότι είμαστε κυβέρνηση. Μα Τρίτσιο Κούκος είσαστε. Εντάξει. Πώς αλλάξετε Τρίτσιο Κούκος μια κατάσταση? Έχει και μια παροιμία που λαλεί με έναν κούκο έρχεται η ανοίξη. Με ένα εντός το λαλεί... Με έναν επαστάτη γίνονται πολλά πράγματα. Με ένας να αντισταθεί αρχίζει η ολόκληρη επανάσταση. Άρα είσαι αυτής της ιδεολογίας εσείς. Δεν σας φοβίζει το Τρίτσιο Κούκος? Όχι, δεν μας φοβίζει καθόλου γιατί είμαστε τούτοι που φαινούμαστε. Πιστεύω ότι έχει πολλούς ομονιάτες που έχουν πρόβλημα με το δόλο που δημιουργείται. Γιατί μιλούμε με τον κόσμο. Απλά μιλούν. Απλά μιλούν. Ναι, φοβούνται. Να σου πω πολλά ίσα τι φοβούνται. Δημιουργείται η TLR με σκοπό να βάλει λίγη πίεση, γιατί θεωρούσαμε ως τότε ότι το οπαδικό κίνημα, ας μην το ονοματίζω, εντάξει, εξάλλου ευκήγαν όλα στη φόρα τώρα τελευταία, το οπαδικό κίνημα της Ομόνοιας δεν έκαμε το που έπρεπε να κάνει. Δεν έβαλε πίεση στη διοίκηση. Δεν συμπεριφέρετουν σαν οπαδοί. Συμπεριφέρονταν περισσότερο σε τούτον που μου θυμίζουν οι οργανωμένοι του Άρη, χωρίς να θέλω να τους θίξω. Άλλη φιλοσοφία, άλλος τρόπος σκέψης. Μπράβο στον Άρη και στη διοίκηση του για τον τρόπο που συμπεριφέρεται στην ομάδα τους. Ναι. Άλλος Άρης, άλλος είναι η Ομονία. Ναι, και οι δύο εταιρείες είναι όμως. Και οι δύο διαχειρίζονται μια ομάδα και βλέπουν να μπουκάμει μια και να μπουκάμει άλλη τέλος πάντων. Ας το προσπεράσουμε. Εγώ νιώθω ότι εντούν το πράγμα, γιατί βλέπουμε τον Άρη μια οργανωμένη όμορφη κερκίδα με τα τύμπανα τους, με τα πράγματα τους, όμορφα ντυμένοι, όμορφα συμμαζεμένοι. Φαίνεται ότι δεν είναι τόσο αυθόρμητα οργανωμένο οπαδικό το πράγμα. Λίγο έτσι το... Ναι, και είχαμε και την Ομόνια που θέλουν να φαίνονται οργανωμένοι οπαδικά, θέλουν να φαίνονται έτσι το οπαδικό. Δηλαδή εσένα το να είσαι οπαδός πρέπει να είσαι άγριος στην κερκίδα? Όχι. Πρέπει να συμπεριφέρεσαι με βρυσίδινη ή οτιδήποτε άλλο? Όχι. Ο οπαδός πάει, κάνεις το καθήκον σου στο γήπεδο, στηρίζεις την ομάδα σου με τους τρόπους που μπορείς και ασκείς πίεση στην οποιαδήποτε διοίκηση, γιατί η ομάδα είναι πάνω απ' όλα. Εν είναι η διοίκηση πάνω απ' όλα. Ναι. Δηλαδή εσείς θέλετε τίτλους, τι θέλετε? Καταρχήν, ας τα πιάμε με σειρά. Ναι. Είναι μόνο θέμα τίτλο. Διότι για να διαφωνήσεις με την ομάδα σημαίνει ότι δεν έκαμε κάτι καλό, άρα δεν τη θωρείς την ομάδα να πίνει και που θέλει. Ναι, κοίτα, κάτι άλλο. Ναι, αυτό το άλλο που θέλεις και είναι τίτλος. Που συνέβαινε, τίτλος. Ο τίτλος είναι πολύ σχετικό πράγμα. Γιατί μπορεί να τα κάνεις όλα σωστά και να έρθει τούτο που λαλούμε ένας Άρης, μια Πάφος, να δώσει πολλά παραπάνω λεφτά, να συμπεριφερθεί πολλά πιο επαγγελματικά θέλεις και να σου πιάει τον τίτλο. Εμείς θέλαμε να γίνει μια σωστή διαχείριση του ρόστερ της ομάδας που δεν έγινε του. Ναι. Οπότε... Είσαστε ειδικοί στο ρόστερ εσείς, στο ποδόσφαιρο, στον αγωνιστικό τομέα? Άρα πώς ξέρετε ότι εδώ έχει προπονητή, έχει διευθυντή, έχει κόντα διευθυντή, έξτρα διευθυντή. Έχει ένα σωρό ανθρώπους του Μάπας. Καλά, εν ήσουν και πριν 7 χρόνια, γιατί δεν πουλήσαμε. Είχε, αλλά δεν πήγαινε καλά. Γιατί? Εν ήσουν που ξέραμε καλύτερα, που ξέραν καλύτερα από εμάς. Εν τω μεταξύ να είσαι σίγουρος ότι Σαρδάμ κάμω τώρα καρτερούν οι οπαδοί του ΑΠΟΕΛ κάμουν βιτεούθηκια τώρα και περιπέζουν να είμαι πολλά happy με το πράγμα. Εμένα αρέσκουν μου να γελάσω. Να γελάσω πολλά. Τώρα που το είπες τούτο, αισθάνεσαι ότι, γιατί ελέγχθηκε και από άλλους ομονιάτες, λέει ότι δεν μας κάνουν, λέει, που μας βάλουν, ότι άρχισε το θέμα τώρα με τις δίθεν άλλων ρεζιλίκιν, δίθεν το στημένο παιχνίδι κτλ. Η Ομόνια είναι έναν τεράστιο οικοδόμημα το οποίο βάλετε από παντού. Δεν αισθάνεστε ότι είστε δούριος ύπος σε αυτό το οικοδόμημα, ότι το βάλετε από μέσα? Ναι, να ρωτήσω κάτι εσέναν τώρα, να σου απαντήσω με ερώτηση. Η Κύπρος είναι μια χώρα η οποία μπορούμε να θεωρήσουμε πολλές φορές ότι υπάρχουν εποχές που βάλετε από παντού. Αν έρθω και εγώ και πω ότι η κυβέρνηση του Αναστασιάδη με τα διαβατήρια τσίνον των καιρών που εβάλλεται πουλήν την Ευρώπη για τσίνα που έκαμε. Αν έρθεις εσύ σαν δημοσιογράφος και πεις ο κύριος Αναστασιάδη και η οικογένεια του εφάν και σπάσαν, είναι που σημαίνει το πράγμα, ότι δεν έπρεπε να το πεις.
Ναι. Τούν το γεγονός. Κοίταξε. Ρωτώ σε πολλά. Ναι, δηλαδή, ναι. μπορούσε να έρθει και η κυβέρνηση τότε και να σου πει: περίμενε, βαλούμαστε που παντού. Βάλει και εσύ, είσαι προδότης. Πάει έτσι. Να μην κάνουμε αντιπολίτευση τότε, κανενός. Να μην υπάρχει αντίλογος. Ναι, να μην υπάρχει, γιατί βάλετε που παντού. Δεν μπορεί να κάνουμε τώρα. Άμα κάνεις βλακίες, να βάλεσαι που παντού. Είναι πολλά απλά τα πράγματα. Μην κάνεις βλακίες, να μην βάλεσαι που παντού. Ναι. Υπάρχει ένα γεγονός. Τιμωρήθηκαν 7 οπαδοί. Ναι. Έτσι. Είναι δική σας? Κάποιοι ναι. Ναι, βασικά. Ναι, δική μας, να το θέσω έτσι. Ναι. Εκτός που κάποιους που οι ποινές τους ήταν πολλά πιο. Λοιπόν, μπήκε σε άλλο θέμα τώρα. Ναι, οδηγούμαστε σε διάφορα θέματα. Τα βασικά θέματα αυτά πρέπει να βγάλουμε έξω. Στις απαγορεύσεις Ναι. και στις απαγορεύσεις εισόδου στο γήπεδο, Ναι. που για το οπαδικό κίνημα γενικότερα και ανά το παγκόσμιο και στην Κύπρο, Ναι. έπρεπε, άσχετο με το τι κάνουν οι διοικήσεις, έπρεπε να είναι κόκκινη γραμμή. Δεν μπορείς να βάλεις απαγόρευση στον οπαδό. Τέλος. Περίμενε. Τέλος. Περίμενε. Μπορεί να βάλει. Περίμενε να τελειώσει. Ναι. Μπορεί να βάλει, εάν θεωρήσει η ΚΟΠ. Μπορεί να βάλει η αστυνομία. Μπορεί να καταδικαστείς για οτιδήποτε και να σου απαγορεύσουν την είσοδο στο γήπεδο. Οκ. Δεν μπορεί η ομάδα σου να σου βάλει απαγόρευση στο γήπεδο. Ωραία. Πρέπει να πάμε στην αιτία. Τι έγινε για να σας τιμωρήσουν? Να τιμωρήσουν τους οπαδούς σας? Τους οπαδούς της οργάνωσης, τους οπαδούς έτσι αλλιώς της Ομόνοιας. Το τι έγινε με γελίο. Δηλαδή, κάτι κάνει πρωτοφανές, κάτι μασέρκα, με πιστόλια, με τι τέλος πάντων. Επειδή να δέρετε κόσμο, τι έκανατε? Κοίταξε, τούτον έμεινε να πει η διοίκηση της Ομόνοιας. Δηλαδή, ας την ονοματίσουμε. Ελπίζω να μην είναι πρόβλημα. Εγώ, ας πούμε, θεωρώ ότι πίσω από τούτα ούλα είναι ο κύριος Γρηγόρη, ο αντιπρόεδρος της Ομόνοιας. γιατί? Δεν ξέρω. Επειδή εστραφήκαν εναντίον του? Κοίτα, Ήταν το πρόσωπο της. όχι, από ό,τι φαίνεται, δεν του αρέσκει να έχει αντίλογο. Μα και μπορεί σε έναν χώρο τέτοιο να μην έχει αντίλογο. Το θέμα είναι τι Άμα- κάνετε εσείς. Άμα κόφκεις την κελέν του, Ναι. οποιοδήποτε ξεκινά να κάνει αντίλογο, και εντάξει, εμένα βλέπεις με. Πόσο chance έχει να πάω να δέρω κάποιον? Καταρχήν είμαι 47 χρονών. Έχω 1000 προβλήματα υγείας. Ναι, αλλά Αν πάω να δερτώ, ας πούμε, Ναι. αν προκαλέσω οποιοδήποτε αδερτό, το πιο πιθανό είναι να με έφυγε που τζάμε. Ναι, αλλά εσύ είσαι 47, έχει άλλους που 18, 20, 22 και θηρία. Ναι, εντός που σου λέω, ότι το πιο Όχι γιατί πιθανό. είσαι θηρίο, αλλά μιλούμε τώρα για όγκο. Όχι, δεν είμαι. Αλλά λέμε την αλήθεια. Δηλαδή, αν πάω εγώ να κάνω καυκά μες στη βόρεια, ας πούμε, πρέπει να είμαι βλάκας. Ναι. Εντάξει, Να φας πολύ ξύλο. να φάω πολύ ξύλο. Οπότε, Ναι, αλλά τι έγινε με τους 7? να σου πω, Θέλω να ξέρω. να σου πω, Πέτε μας επιτρέψτε. είναι ένα. Ναι. Είναι ένα το γεγονός. Ναι. Και το πρόβλημα το μεγάλο δημιουργήθηκε φέτος. Εντάξει. Η TLR πότε υπάρχει? Από πότε? Πού πέρσι. Μάλιστα. Η TLR για κάποιο λόγο, γι' αυτό σου λέω δεν τους αρέσκει ο αντίλογος, για κάποιο λόγο που τη δημιουργία της δέχεται πόλεμο. Και έρχεται η φάση και μαλώνουν, πας στη βόρεια κάποια πλάσματα. Δημιουργείται μια σύραξη. Ναι. Μες στον Ένας εφήλιος. Μια σύραξη. Μες στον τη σύραξη ήταν 30 πλάσματα. Εντάξει. Δημιουργείται του τη σύραξη, έδερνει κανέναν, γιατί προφανώς μες στη βόρεια βρεθήκαν και 20 πλάσματα που έξεραν και ο σκιός. Και το σκιό εννοώ και τα σκιό τα σύνολα που αρπαχτήκαν τέλος πάντων. Και έρχεται η ώρα. Και το άλλο σύνολο τι ήταν? Ήταν η Ομόνια Αιώνια, τι ήταν? Ναι, ήταν που την αιώνια. Ναι. Ήταν που την Ομόνια Αιώνια. Ήταν που τζάμε. Εν ήταν ούλοι. Ήταν που τζάμε. Τέλος πάντων. Εν έχει σημασία. Τούτες οι παρεξηγήσεις δεν δημιουργούνται μόνο μες στη βόρεια. Δημιουργούνται παντού. Εγώ τόσα χρόνια μες στο γήπεδο είδα να μαλώνουν και τζάμε, να μαλώνουν και από εκεί, αρπαχτήκαν και... Εντάξει. Λαλώ εγώ κάτι Αρένα, το γήπεδο πάντα. Ναι, για τον Λοΐζου, πετάσσεται ο άλλος που εθιός του, έτυχε να πούμε τζάμε. Σωστό. Συμβαίνει σε όλους. Όσοι ζήσαμε την Κερκίδα εν ενεργεία. Να αρπαχτούμε, μετά είναι κανένα πρόβλημα. Δεν είμαστε Αμερικανάκια στο κάτω-κάτω, ας πούμε, και τις φουσκούες και επισκαλούμε. Μπορεί ο πρόεδρος τσίνο να θωρεί. Αν μπορεί να θέλει, εννοείς. Ναι, τσίνο να θωρεί, αλλά εσείς δεν το θέλετε τούτο. Θέλετε ένταση στην Κερκίδα. Ένταση εννοώ με την έννοια του πάθους. Ναι, θέλουμε πάθος. Δεν είμαστε ούτε Αμερικάνοι,
να μην πω ούτε Εγγλέζοι γιατί είναι χειρότεροι που μας. Ναι. Ούτε Γερμανοί και εκείνοι ακόμα χειρότεροι. Ναι, μες στο γήπεδο φαίνονται όμορφοι εκείνοι. Ναι, Γιατί ναι, αν ναι. προτιμούν τούτο, Ναι, αλλά έχουν και τιμωρίες. Κάμαν κάτι σοβαρό, φεύγει για διαπαντός από τα γήπεδα εντάξει, της Ομοσπονδίας. ναι. Α? Ναι, άλλη κατάσταση. Αν Άλλη θέλουμε Thatcher, Ναι. εντάξει, μπορούμε να ψηφίσουμε και πιο ακραία. Μάλιστα. Μπορούμε Ωραία, να πάμε- εσείς βασικά εντοπίζετε το γεγονός της αντίδρασης της Ομόνοιας, της επίσημης Ομόνοιας, ότι είστε αντιδραστικοί. Ναι, γιατί σε μια σύραξη 30 ατόμων. Αντιδραστικοί σε τι όμως, Ανδρέα, τι αντιδράτε, Κοιτάξτε, ποιο είναι το σημείο της διαφωνίας σας, ας πούμε, εγώ έφαγα μπλοκ. της ενίσχυσης, ας πούμε. Περίμενε, πάμε να αρχίσουμε Ναι, εκεί. ναι, ναι, Γιατί να τα πιάμε διαφωνείτε γιατί δεν ενισχύθηκε η Ομόνοια σωστά. Ναι, ότι είναι διαχειρίστηκα σωστά Μάλιστα. το ρόστερ. Εντάξει. Μάλιστα, οκ. Και οπότε όταν υπάρχει τούτη η φωνή διαφωνίας και ξεκινάς και βλέπεις το που μες στα... Εγώ τότε δεν ήμουν μες στη TLR και βλέπα το που μες στα Facebook. Τι συνέβαινε. Όποιος ετόλμα να ανοίξει το στόμα του και να πει οργανωμένος ή μη, ρε, έναν πον τούτος που έφεραν. Γιατί είναι τέλειωσε γιατί είναι κλείσε με τούτον η συμφωνία, γιατί έτσι, γιατί αλλιώς. Και βλέπεις ότι πέφτουν 50 άτομα οργανωμένα πάνω του να του πούσουν, με μιλάς, με γκάμεις, με φτιάχνεις, βλέπεις κάτι οργανωμένο να επιτίθεται σε οτιδήποτε αντιδρά. Μάλιστα. Και μετά τούτο μεταφέρεται και σε ένα σύνολο το οποίο αντίδρασε, που ήταν η TLR. Okay. Εντάξει, δηλαδή ήταν μια σειρά πραγμάτων που έβλεπες να έρχεται το κακό. Τότε ήταν που εγώ μπήκα μέσα και είπα, όχι, ως δαμε, δεν μου επιτρέπει η ιδεολογία μου εμένα να σιωπώ άλλο, ας πούμε. Πρέπει να οργανωθώ. Η έκφραση λόγου και η διαφωνία είναι δημοκρατικό δικαίωμα του καθενός. Ναι, πρέπει όμως. Ναι, πρέπει να οργανωθώ και εγώ επικοινώνησα με παιδιά. Αλλά για να μην ξεφεύγουμε με το θέμα μας. Μαλώνουν 30 άτομα πας στην Κερκίδα και βάλεις ένα χρόνο απαγορευτικό στον πρόεδρο της TLR. Μάλιστα. Που τους 30 που αρπαχτήκαν κάμιστούν το πράγμα. Έρθεν και έρθεν. Αρπαχτήκαν και από τους μεν και από τους δε. Ναι. Τυχαίο εγώ να σου πω. Ναι. Άτε. Φεύγει. Τυχαίο. Δεν πειράζει. Ναι. Πειράζει. Και πειράζει πολλά. Αλλά τυχαίο. Η τιμωρία ήταν τούτη ή ήταν πριν όταν είχατε πάει να διαμαρτυρηθεί στα γραφεία της. Ατζαμέ ήταν... Είναι που ξεκίνησε η όλη φάση. Ναι, ήταν που ξεκίνησε η όλη Καλά, φάση. Εγώ να σου πω την αλήθεια. Ναι. Νομίζω ότι είναι που σταμπαριστικά φάτσες. Ξέρεις, ήρθαμε δαμέ και εσύ γελάς τώρα, αλλά εγώ λέω αλήθειες. Χαμογελάς. Εγώ ήρθα με από είναι που πιστεύω στα αλήθεια. Και κάποια πράγματα λαλώτα από μένα. Χαμογελώ έτσι. Είμαι σίγουρος. Εγώ τώρα έχει φάσεις που μιλώ για TLR και φάσεις που μιλώ για μένα, οπότε με... Ναι, καταλαβαίνω. Έτσι αλλιώς συνδυάστηκες. Έτσι αλλιώς. Αλλά έβαλες τα ιδανικά σου, τα ιδιότητα σου μέσα στη TLR. Έτσι αλλιώς. Ναι. Συμπαθίζω. Ωραία. Έγινε εκείνη η επίθεση και τιμωρηθήκαν 7. Από τότε ξεκινά. Ναι. Άρα εσείς αισθάνεστε ότι εκείνοι τους 7 ήταν παράν τους. Μα ήταν εκείνοι που αντιδράσαν. Οπότε εκείνοι... Κάναν 7 άτομα πήγαν την ημέρα. Δεν ήξερα. Αλήθεια δεν ήξερα πώς πήγαν. Αλλά 7 άτομα ευκήκαν μπροστά και φανήκαν. Όπως και να έχει. Απαιτήσαν, κατέβηκε ο κύριος Γρηγόρη από όσο ξέρω που το γραφείο του, άκουσαν τα, έφυγαν, πήγαν στον τόπο του, τιμωρηθήκαν 7 άτομα. Και εγώ διερωτούμε και ξεκινούμε που τζαμε. Ακούεις τα σαν αντιπρόεδρος είσαι εσύ που σε δαμε και η αντίδραση σου είναι να πας να τους τιμωρήσεις. Είναι που σου κάμα δηλαδή. Εδέρασε, είπα σου τα ρε κουμπάρε. Ακόμα και σε εξετοιμάσαν. Ενώ παδί, είναι λογικό ως ένα σημείο εξαρτάται τις βρισιές που είπαν. Έλα σου πω, ο παδός φκένει εκτός εαυτού. Και δικαιολογημένος... Και πολλές φορές εκτός εαυτού μας στην Κερκίδα για διαιτησία κυρίως. Ναι, δικαιολογείται όμως να φκεί ο προπονητής εκτός εαυτού. Δικαιολογείται να φκεί ο παίχτης εκτός εαυτού. Δικαιολογείται να φκεί... Κανονικά δικαιολογείται ότι είναι επαγγελματίες τότε. Ακριβώς, και εδώ με φτάνουμε. Εγώ πληρώνω για την Ομόνοια, εσύ πληρώνεσαι από την Ομόνοια. Εγώ δικαιολογούμε, εσύ δεν δικαιολογείς. Ωραία. Και βάλεις σας μια τιμωρία η οποία είναι ένας χρόνος διακοπής της παρουσίας σας αυτούς τους 7. Ναι. Ωραία. Για να μάθουμε, διότι μάθουμε λεπτομέρειες. Και μετά γίνεται διαπραγμάτευση μεταξύ ημών και ημών με ήττα και ύψιλο για να έβρετε. Ναι, από εκεί ποδά δεν βρίσκεται τέλος πάντων μια λύση. Κάποια στιγμή ευρέθηκε. Και χαρίστηκε η ποινή. Ναι. Έτσι. Ναι. Και μετά γίνεται η σύραξη που λες εσύ στο γήπεδο. Ναι. Η σύραξη, οπότε ας τα πούμε με το όνομα τους. Ναι. Η σύραξη έγινε με τον εξής τρόπο, ρε παιδί μου. Ενώ παδί και δεν το κρίνω το πράγμα. Ναι, ναι. Απλά λέω γεγονότα.
Εντάξει, δεν μπορεί να ελέγξει κανένα στην κερκίδα. Όχι, δεν μπορεί να ελέγξει. Ρε παιδί μου, φωνάξαν κάποιο σύστημα, έναρθε στους άλλους, τέλος πάντων έγινε και η σύραξη. Okay. Και έγινε το πράγμα. 30 άτομα. Τιμωρείται ο πρόεδρος της TLR με 1 χρόνο αποκλεισμό από τα γήπεδα. Και τυχαίο γεγονός, μετά που. Και να το βάλω και σε αντιπαράθεση τούτο, μετά από 2 μήνες θυμούνται ότι έναν παιδί που συσχετίζεται με τον πρόεδρο, συγγενής, και εκείνος μες στη TLR εμπήκε στο παιχνίδι που έγινε πριν 2 μήνες, να μέσα σου λαλώ και από κανένα ψέμα, με μαθητικό εισιτήριο, οπότε στείλ του και εκείνου μια επιστολή, που αν ήταν μια ήταν καλά, και βάλει και πίεση που πω και μερικές, και άρχεψε να βάλει και απαγορευτικά και έτσι και δύο. Γιατί εμπήκε, και εγώ εμπήκα ρε με εισιτήριο. Μες στα 30 χρόνια που πάω, εμπήκα και με παιδικό εισιτήριο, εμπήκα και χωρίς εισιτήριο, εμπήκα με 1000 τρόπους μες στο γήπεδο. Εγώ στα πιο νεαρά χρόνια βέβαια ήταν τούτη η διοίκηση ευτυχώς. Ενώ ευτυχώς για τις τιμωρίες να παρεξηγηθώ κυρίες και κύριοι, να μην θεωρήσουμε ότι είμαι εναντίον της διοίκησης. Σκαρφάλωσα επά στους τοίχους. Απαναγιά μου. Μπορούμε να... Διότι δεν είχαμε λεφτά να... Είχε κάμερες τότε? Είχε μια, έπιανε τον... Μια πήγε και τρίχε πολλές. Τώρα που πάει είχε κάμερα. Ελπίζω να μην τις γυρέψουν τις κάμερες που τότε. Τέλος πάντων. Ναι, όχι. Ναι, γιατί κοίτα, λαλεί η Ομόνοια σήμερα ότι δεν μπορούμε να καταλάβουμε με τούτα τα παιχνίδια, τα στημένα που κατηγορείται κτλ. Που πάει τέλος πάντων η κατάσταση έτσι σχέδιο, δεν μπορούμε να καταλάβουμε πώς μπήκε κάποιος να γυρέψει παιχνίδι που έγινε πριν 4 μήνες. Επέμας εσύ πώς δικαιολογείται κάποιος να γυρέψει παιχνίδι για έναν οπαδό πριν 2 μήνες. Και πώς τον ήβρες ότι μπήκε με παιδικό ο συγκεκριμένος. Δηλαδή που 15.000 κόσμο που είναι την ημέρα έπιας και γύρεψες τους έναν. Αλλά και εγώ το είπα και δημόσια βέβαια. Εγώ θα του φώναζα, θα του πω έλα ρε φίλε, είναι με το πρόβλημα σου, δεν μπορείς να κρατάς δευτά να κρατήσεις ένα εισιτήριο, έλα κοντά μου, πιάσε 5 εισιτήρια, πήγαινε τώρα την ομάδα σου. Μα διούν εισιτήρια, δεν διαδίουν. Ναι. Και τέλειωσε η ιστορία. Αυτό θα έκανα εγώ. Τέλος πάντων, είναι άλλο θέμα. Μπαίνουμε όμως σε εσάς. Υπάρχει ένα άλλο θέμα, ότι ρίξατε αντικείμενα στον αγώνα. Ναι, ένα ποτήρι χάρτενο. Έφυγε ένα ποτήρι χάρτενο που προφανώς είναι και το μόνο ποτήρι που έφυγε την ημέρα. Ναι. Προφανώς είναι και το μόνο ποτήρι που έφυγε. Υπάρχει βίντεο, είπε η Ομόνοια. Για ποιον πράγμα που μιλά? Για το ποτήρι. Ναι. Το οποίο έκαμε. Ήταν άδειο το ποτήρι ή ήταν γεμάτο? Δεν ξέρω. Ακούστηκε ότι είχε παγάκια μέσα, ακούστηκε ότι είχε νερό μέσα. Εσείς που δεν ρίψε τι λαλεί? Ό,τι και να λαλεί εκείνος και ό,τι και να λαλεί ο άλλος, το γεγονός είναι ότι ένα χάρτινο ποτήρι, γι' αυτόν έβαλα χάρτινα ποτήρια μες στο γήπεδο, είναι σε περίπτωση που τα πετάσει ο κόσμος, που προφανώς πετάσει τα, ναι. Και δεν το πέταξε ένας, ναι. Πετάξαν πολλοί, προφανώς βάλα χάρτινο για να μην πιένει πολλά μακριά. Έχει διαδρομή έτσι αλλιώς. Ναι, τώρα αν το συγκεκριμένο ποτήρι... Είχε μπαγάλια μέσα και κλειστό με τέλα γύρω-γύρω, ήταν άλλη υπόθεση. Είναι άλλη υπόθεση. Είδε το βίντεο εσείς? Όχι. Γιατί είδαμε το βίντεο της σύραξης που μας λαλούν ότι εδέραμε κιόλας κόσμο. Που λαλούν ότι ο πρόεδρος της TLR χτύπησε κιόλας. Και ο άλλος... Αν φανείς το βίντεο, εγώ δεν το είδα, δεν ξέρω. Ούτε να το δεις. Αν φανείς το βίντεο ότι όντως χτυπήσετε και τα λοιπά, θα διαχωρίσετε τη θέση σας, θα παραιτήσετε, θα φύγετε? Γιατί να φύγουμε? Αν χτυπήσετε κόσμο. Σοβαρό θέμα να χτυπήσεις κάποιον αντίπαλον ή κάποιον ιδεάτη σου, ας το πω έτσι. Ναι, σοβαρό πράγμα. Ναι. Ας γυρέψουμε ποιοι χτυπούν ποιους. Και αν χτυπιούνται άτομα μες στο γήπεδο. Υπάρχουν άτομα που χτυπιούνται δηλαδή? Φυσικά υπάρχουν. Γήπεδο, γλαυκό. Εντάξει, εγώ έχω υποχρονιά να πάω στην Κερκίδα. Πάω στα. Εκτός που τούτο. Στο σημασιογράφο. Εκτός που τούτο είσαι δημοσιογράφος, ρε φίλε. Και καταλαβαίνω ότι κάνεις τη δουλειά σου. Πολλές φορές κατεβάζω τα νησάνια του δημοσιογράφου. Άμα παίζει η ομάδα μου και είμαι έτσι φανατισμένος και οργισμένος ή οτιδήποτε άλλο, ξεχάνω ότι είμαι δημοσιογράφος. Πάω σε άλλες κερκίδες. Δαμε όμως κάνεις τη δουλειά σου και οφείλεις εγώ μαζί σου να πιέσεις όσο θέλεις για να. Μπράβο. Γι' αυτό σου λέω, θα παρατηθείτε αν τα βίντεο του τα δείχνουν την πραγματικότητα. Να σου πω. Της Ομόνοιας, της διοίκησης της Ομόνοιας. Ναι, αν ευκούν τα βίντεο και δεν χτυπάτε κανένας να παρατηθεί η διοίκηση. Θα πρέπει να μας απαντήσει η διοίκηση. Δεν νομίζω ένας άνθρωπος που επένδυσε εκατομμύρια να παρατηθεί γιατί ένα βίντεο δείχνει ακριβώς, ξέρω εγώ, που έθελε να δείξει πιθανό. Όχι, λαλεί ψέματα όμως. Γιατί είναι ο μόνος που είδε το βίντεο. Ναι.
Εγώ δεν το είδα. Ας μου το δείξει. Γιατί δεν μου το δείχνει. Αλλά να σου πω ένα που να σου πούσει. Ότι ξέρεις, με βάση τους νόμους δεν μπορούμε να το δείξουμε. Προσωπικά δεδομένα. Ναι. Ο άνθρωπος που. Αφού ο κύριος που το έκαμε λέει δείξτε μου το. Ναι. Αν υπογράψει νιώθει και να το δείξει. Μα είναι, όχι. Σε προσωπικό επίπεδο. Ο άνθρωπος, ναι. Ο πρόεδρος Τέλαρ ζητά και θέλει να δει το βίντεο. Γιατί δηλαδή δεν χτύπησα κανέναν. Στο κάτω-κάτω, γιατί δεν μας μαζεύκουν να πιάσουν τον πρόεδρο, να πιάσουν και εμένα και ακόμα έναν που τη TLR, να μαζευτούν και τρεις που πω εκεί. Ελάτε παιδιά δούμε το βίντεο, ορίστε είναι που έγινε. Ωραία, εσείς να μου πείτε, μήπως υπάρχει κάτι βαθύτερο, Ανδρέα. Υπάρχει κάτι βαθύτερο, Γλαύκο. Που τους ενοχλά, τέλος πάντων, τι είναι τούτο. Ναι, το ότι μιλάς. Γι' αυτό. Δηλαδή, σαν είσαι λες το κατάμουτρα και σε μένα και σε στην δημόσια κατάθεση ότι αντιδρούν στον αντίλογο στην διαφωνία. Ναι. Και πιο καθαρά γίνεται. Είναι πάρα πολύ σοβαρή η κατηγορία. Εγώ θα σε πάρω λίγο παρακάτω. Αν αντιλαμβάνεστε τέλος πάντων ότι εσείς δημιουργείτε διχόνοια στην ομάδα. Και το λέω πάρα πολύ με πάση γνώση. Δηλαδή, δημιουργείται ένταση, δημιουργείται διχόνοια, δημιουργείται καταστάσεις. Ως πότε να πάει το πράγμα. Να σου πω, ναι, και εγώ λαλώ, ως πότε να πάει το πράγμα. Εγώ λαλώ ότι είναι η διοίκηση που τη δημιουργά τη διχόνοια. Και ας το δούμε από την αρχή. Ποιος εχώρισε την Ομόνοια, τους φιλάθλους της Ομόνοιας σε δύο κατηγορίες. Ποιος δημιουργήσε τούτα ούλα τα θέματα. Γιατί δηλαδή, τώρα, πόσο λογικό φαίνεται, λαλεί και εσύ είναι που είσαστε, 3 ψώριες. Ναι, είμαστε 40 οι οποίοι είμαστε μέσα στο TLR και έχουμε και 150-160 μέλη. Ψώριες δεν το είπα, με την έννοια να μην παρεξηγηθώ, με την έννοια ότι σέβομαι απόλυτα όλους σας. Ναι, το λες εσύ. Είπα το εγώ με την έννοια και με το χορκούκο. Ναι, είμαστε εγώ να πω. Και λέω, εσείς ρε παιδιά, τούτοι τρεις και ο Κούκος, οι ανθρώποι με ρογομαθιάριες με απόλυτο σεβασμό που δουλεύετε για να ζήσετε. Αύριο έφυγε ο χρηματοδότης τέλος πάντων της ομάδας. Πού να πάτε θεωρείτε. Στην τέταρτη κατηγορία δεν σας πειράζει. Αν πειράζει όμως το 80%. Ναι, μπορεί να πειράζει το 80% όμως, το 90%. Εντάξει, γι' αυτόν είπα και ότι δέχτηκα τούτο που έγινε. Μάλιστα. Εντάξει, είναι η προσωπική μου άποψη και το άλλο πράγμα. Το άλλο πράγμα όμως έχει να κάνει με τα ιδεολογικά πλέον και εξέφυγε η κατάσταση που το να πιέζουμε λίγο για όσον αφορά το πώς διοικείται η ομάδα και έφτασε σε ένα άλλο επίπεδο. Το άλλο επίπεδο είναι με τον τρόπο που διαχειρίζεται τα πράγματα δαμέ η διοίκηση και να αναφερθώ στον κύριο Γρηγόρη, εντζήνος επικεφαλής στην Κύπρο. Εντάξει. Είναι ο αντιπρόσωπος του Πρόεδρου, του βασικού χρηματοδότη της Ομόνοιας. Οπότε, ο τρόπος που διαχειρίζεται ο κύριος Γρηγόρη τα πράγματα, και sorry να αρκεψα τον λαλό Γρηγόρη, είναι για συντομία. Ναι, για συντομία. Σεβασμός είναι ανθρώπινης φύσης, είναι έτσι αλλιώς δεδομένος. Ναι. Γενικότερα μιλώ. Ο σεβασμός για τη ζωή, έτσι είναι. Και εγώ σεβούμαι σε Γλαύκο. Λοιπόν, ο Γρηγόρη λοιπόν, εκείνο που έκαμε, για μένα, είναι εκείνος που δημιούργησε όλο το θέμα. Γιατί μπορείς απλά να δεχτείς την κριτική, να σιωπήσεις και να μην δημιουργείται το όλο το κακό. Μήπως του δίνετε υπερόπλα του Γρηγόρη. Εσείς. Δηλαδή είναι δυνατόν να κάνει ούλα. Δουλεύει πάρα πολλά καλά, είπε ο πρόεδρος. Δουλεύει πάρα πολλές ώρες. Προσπαθεί για την ομάδα. Κάνει πράγματα για την ομάδα. Εσείς γιατί, ποια είναι τα στοιχεία που έχετε τέλος πάντων που λέει ότι τόσο άνθρωπος δεν κάνει καλά πράγματα για την. Καταρχήν να δούμε το πώς στείνεται η ομάδα. Καταρχήν να δούμε ανθρώπους που έφυγαν. Θα πω ονόματα τώρα. Ναι, δεν χρειάζεται. Ας δούμε ανθρώπους που έφυγαν από την Ομόνοια, που έκαναν πολλά καλή δουλειά και στην αρχή της, αν με ρωτάς εμένα, εντζίνη που και μιλώ για προπονητές, μιλώ για πίσω. Ναι. Και ας δούμε τούτον ούλον το πράγμα που γίνεται και πώς διαχειρίζεται οικονομίστικα η Ομόνοια, πώς πουλά και πώς αγοράζει παίχτες δηλαδή. Ναι. Μα αν προσέξει κανείς όμως, Ανδρέα, στις δηλώσεις, κατά καιρούς δηλώσεις των υπευθύνων, τεχνικός διευθυντής τελευταίος κτλ. Το είπε ξεκάθαρα. Εγώ θα παίρνω και θα πουλώ. Εγώ θα αγοράζω παίκτες, θα τους ετοιμάζω και θα τους πουλώ με μεγαλύτερη αξία. Θα τους κάνω παίκτες να τους πουλήσω. Εντάξει, και πέμω εσύ ποιος Ομονιάτης είναι εντάξει με τούτο. Μιλώ που φιλάθλους και οπαδούς. Ποιος είναι εντάξει. Ποιος Ομονιάτης, φίλαθλος ή οπαδός είναι εντάξει με τούτο. Νομίζω ότι δεν έχει διαφωνία κάποιος πας τούτο. Δηλαδή να αγοράζει παίκτες και να πουλά. Όχι, ρε, ας αγοράζει και ας πουλά, με κοφτεί. Εγώ θέλω την Ομόνοια Βασίλισσα. Ναι. Γίνεται το πράγμα. Μάλιστα.
Ναι, αλλά δικαιολογείται η Ομόνια. Έχεις δύο πράγματα. Λες μου δύο πράγματα τώρα. Καθ' όλη τη διάρκεια της συζήτησης. Να σου πω και τρία, ναι, αλλά εσύ τα λες, τα οποία είναι σε αντικρουόμενα. Δηλαδή, εμένα δεν με κοφτεί η Ομόνια να παίζει στην κατηγορία, αλλά θέλω η Ομόνια να βασίσει να πιάνει τίτλους. Ναι, πουλήθηκε όμως. Γιατί πουλήθηκε? Εγώ είπα σου ότι δεν με κόφτει να παίζει στην κατηγορία εφόσον κράτησε το ιδεολογικό της, οπότε θα ακολουθώ την ομάδα καθαρά ιδεολογικά και θα ξέρω ότι θα περάσει μια δεκαετία που θα πιένω ηθωρώ και στην τέταρτη και στην... όπου θέλεις και στο αγροτικό δεν έχω πρόβλημα. Ας μου τραγουδούν οι αποελίστες ότι να πιένω με το διπλοκάμπινο, δεν έχω πρόβλημα, χαρά μου. Αλλά από τη στιγμή που επουλήθηκε και ήρθε ένας άνθρωπος που υποσχέθηκε 5 πράγματα, απαιτώτα. Μάλιστα. Τέλος. Εσύ θεωρείς ότι. Καλά, έχεις την εντύπωση ότι εγώ χαρακτήρισα την Ομόνια και τη θεωρώ ένα υπεροκειάνιο. Νομίζω ότι αυτά όλα τα πράγματα τα οποία υποσχέθηκε μπορεί να γίνουν από τη μια μέρα στην άλλη. Μιλούμε για πάρα πολύ μεγάλη επένδυση. Μιλούμε για πάρα πολλά μεγάλη project. Δεν γίνει από τη μια μέρα στην άλλη. Μπορεί να χρειαστεί 3 χρόνια, 5 χρόνια να τα κάνει. Έτσι πάτε 6,5 μια μέρα και να κάνω γήπεδο ή 6 μια μέρα και να πιάω 7 παίχτες του. Γήπεδο, να σου πω εγώ να γίνει με το γήπεδο. Ναι. Το γήπεδο, καταρχήν δεν ξέρω αν θα γίνει ποτέ ή αν είναι κάτι που το ακούμε όπως ακούμε διάφορα άλλα πράγματα και ποτέ δεν έρχονται για κανένα άλλο λόγο, για κάποιο λόγο τέλος πάντων. Αν γίνει ποτέ το γήπεδο, εγώ βάλω και λέμε μου κάτω ότι ακόμα και να γίνει δεν θα είναι αντί Ομόνιας. Σαφέστατα, το μεγαλύτερο μέρος θα είναι επιχειρηματική πράξη για τον άνθρωπο που έβαλε τα λεφτά. Έτσι, είναι λογικό. Μα αφού μπήκε σε άλλη διαδικασία, Άνδρεα. Μπήκε στη διαδικασία εταιρείας. Δεν μπορεί να σου χαριστεί η εταιρεία. Η εταιρεία μπήκε για να κερδίσει. Οπότε, με την λογική που το λαλείς και εσύ, ναι, θέλω τα χρόνια που να είσαι δάμε, θέλω τη Βασίλισσα. Και αν δεν μπορείς να την έχεις Βασίλισσα, να έρθει κάποιος άλλος επιχειρηματίας, αφού είναι έτσι τα πράγματα, και μπαίνουμε στο σύγχρονο ποδόσφαιρο, στο κάτω-κάτω έχεις την ομάδα με τον περισσότερο κόσμο στην Κύπρο. Με τους περισσότερους φιλάθλους. Ανδρέα, σήμερα η Ομόνια είναι η δυνατή. Και εσείς είσαστε οι αδυνατοί. Ναι. Το είπαμε νωρίτερα. Το είπες εσύ, αν κατεβώ εγώ στην Κερκίδα που είμαι μικρός όμως, είμαι έτσι, με να φάω και ξύλο. Ναι. Εσείς πώς θα, αν η Ομόνια αποφασίσει. Να μην το βάλω έτσι. Αν ο δυνατός κυνηγήσει τον αδύνατο, πού να πάει ο αδύνατος? Μια ζωή αριστερή μαθημένοι έτσι είμαστε. Αισθάνεσαι η αριστερή. Αισθάνομαι ότι έχω την ιδεολογία με ο μέρος μου. Και εκείνοι που έχουν την ιδεολογία με ο μέρος του και τα πιστεύω τα σωστά, ενώ έχουν το δίκιο με το μέρος τους και πιστεύουμε στο TLR ότι ναι, εμείς έχουμε το δίκιο με το μέρος μας, δεν έχει να βοηθεί τίποτε. Στο κάτω-κάτω, ό,τι πάθω, ας το πάθω γιατί πιστεύω σε τούτον που πιστεύω. Πολλά σου argumenta το είπες, ότι πάθω στο πάθω. Γιατί ξέρεις, περιμένω ότι είναι να πάθω. Δεν να σου πω ψημά. Τούτον επέταξα τώρα, σε περίπτωση που πάθω, να δούμε, ξέρουμε πότε θα ήρθε. Μεταξύ σοβαρού και αστείου. Λοιπόν, και όπου θέλω να πω είναι ότι και βάζω έτσι, πρέπει να κλείσουμε σιγά σιγά. Άμα δεν κλείτου την ιστορία, να θέλεις 5 εκπομπές. Σαφέστατα. Θέλω να πω ακόμα 500 πράγματα. Σαφέστατα, και εγώ να ρωτήσω άλλα 550. Το θέμα είναι ότι εσείς βρίσκεστε τώρα απέναντι από την ομάδα την οποία αγαπάτε όμως. Όχι, βρισκόμαστε απέναντι από καμιά ομάδα και πρέπει να σταματήσει το πράγμα. Δηλαδή, δεν μπορώ να ξανακούσω άνθρωπο να μου πει πολεμάς την Ομόνια. Είσαι απέναντι που... Δεν είμαι απέναντι από την Ομόνια όλα. Και που πότε ο κύριος Γρηγόρη είναι η Ομόνια. Σαφέστατα. Σε αυτό θα συμφωνήσουμε 100%. Δεν ξέρω αν θα συμφωνήσουμε. Εγώ ξέρω ότι ο κύριος Γρηγόρη. Γιατί αυτό προσπαθούν να μας πείσουν στο τελευταίο. Με εκνευρίζει και εμένα. Ναι, εκνευρίζει, αλλά βλέπεις ότι αρκεύει να δένει το όλο θέμα. Σιγά σιγά ξεκινούν να μας δέσουν τη διοίκηση μαζί με την Ομόνια. Και λέω εγώ ότι άλλον πράγμα το ένα, άλλον πράγμα το άλλο. Έχουμε έναν αντιπρόεδρο δαμέ, έναν άνθρωπο που. Τέλος πάντων. Εσύ που είσαι δημοσιογράφος, Γλάφκο μου. Ο κύριος Γρηγόρη, ας ξεκινήσουμε που είχαμε. Είναι το ομάδα που υποστηρίζει η οικογένεια του και που είναι το ομάδα που προέρχεται. Εντάξει, οι πληροφορίες που λέμε είναι ότι μεγάλο μέρος της οικογένειας του είναι φιλομονιάτες. Φιλομονιάτες. Ναι. Αφιλοαπολίστες είναι. Εντάξει, αν υπάρχουν και στη δική μου. Δεν έχω πρόβλημα. Ο κύριος Γρηγόρη είναι να μπω. Εντάξει, ας το απαντήσει ο ίδιος, δεν μπορώ να απαντήσω εγώ για τη θέση του. Πρέπει να απαντήσει ο ίδιος. Υπάρχουν άνθρωποι που μιλούν για τα πράγματα. Τέλος πάντων, ό,τι η ομάδα θέλει ασένει. Επίσης με ενδιαφέρει. Απλά λέω το με το. Δεν θα κάνω το δικηγόρο του. Λέω το με το εξής. Συγγνώμη για να μην παρεξηγηθώ. Λέω το με το εξής θέμα. Εγώ, ας πούμε, τον κύριο Γρηγόρη δεν τον είδα μια φορά μες στη Βόρεια τόσα χρόνια.
όσον ήταν η Ομόνια τζάμε. Εν τον είδα μια φορά μες στην Κερκίδα. Εν μας παρουσίασε κάτι που να δείχνει ότι ο Τζον Χριστοδούλου. Ξέρουμε ότι είναι ομονιάτης ο άνθρωπος. Ο κύριος Γρηγόρη γιατί δεν ξέρουμε. Καλά. Ναι. Για τον πρόεδρο που είναι στην Αμερική, χαίρομαι πολύ. Εν τίποτε. Ξέρουμε ότι γυρέψαν ομάδες να αγοράσουν πριν την Ομονία. Σωστά. Εντάξει. Μιλούμε τώρα ότι μπαίνουμε σε ένα άλλο επίπεδο. Όχι. Ενούλα καταλήγουν σε τούτο πράγμα. Ναι. Στο ότι καταλήξαν και αυτά τα πράγματα. Μην προσπαθείς όμως να με πείσεις ότι ο κύριος Γρηγόρη είναι πιο ομονιάτης που μένα. Μην προσπαθείς να με πείσεις ότι είναι τζίνος η Ομόνια. Ναι. Σε αυτό θα συμφωνήσω, διότι όμως μην ξεχνάς ότι ο πρόεδρος μπορεί να καθορίσει τον γενικό του διευθυντή ή τον αντιπρόεδρο του και να του πει κύριε Τάδε, επειδή είσαι μάγκας στο marketing και μάγκας στη διαχείριση και στο management, δεν με ενδιαφέρει με ποια ομάδα είσαι, ναι. Διοίκησε αυτό τον οργανισμό. Ναι, επίσης μπορεί να σε αυτόν τον κομμάτι. Ναι, ο πρόεδρος... Άρα μπορεί να μην έχει αίσθημα για την ομάδα, έχει αίσθημα όμως για το χρήμα. Ο πρόεδρος ο πρόεδρος μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Μπορεί να θέλει να διορίσει τον ανιψόν του, ο οποίος είναι άχρηστο και έβαλε τον τζαμέ απλά για πληρώνεται. Άμα θέλει. Ναι. Τυχαίο το περιστατικό, το παράδειγμα. Τέλεια τυχαίο το παράδειγμα, ας πούμε. Οπότε, εντάξει, μου λέει κάτι τούτο το ποιος τον διόρισε τζαμέ, αν κάνει σωστά τη δουλειά του ή όχι. Εγώ πλέον εξετάζω τον τρόπο που συμπεριφέρεται προς τους οπαδούς. Ξεκίνησε η ιστορία και ο ίδιος ο κύριος Γρηγόρη, αλήθεια ή ψέματα, να μιλούμε γεγονότα τώρα, οπότε μπορείς να τα επιβεβαιώσεις αν έγιναν ή όχι. Αρπάχτηκε με τους φιλάθλους που κάτω που ήταν ευχαριστημένοι που του εφωνάζαν πάνω και που εκάθετουν για είναι γεγονός ότι έγινε αυτό το γεγονός. Okay. Ναι. Επί έντυπε διαιτητή, ο συγκεκριμένος άνθρωπος μετά που μίλησε για το πώς προσπαθεί την Ομόνια και να βγάλει έναν κοπελούιν έξω το οποίο επέταξε ένα χαρτινό χαρτί, αρπακτικά μπας στο τούτο, ενώ ο ίδιος άνθρωπος ο οποίος επί έντυπε του διαιτητή θα ξανασφυρίσεις πρώτη κατηγορία. Δείχνει ότι είναι και λίγο ομονιάτης τούτον όμως. Και ότι ξέφυγε διότι το παδικό του σύστημα μέσα του εξεμάνει μετά βλέποντας και στις... Ναι, αν είναι και εκείνος ο παδός δεν το ξέρω. Μπορεί να λυγίσει το παδικό του. Ναι. Και εξεμάνει, ας βάλει και μια κατηγορία και ένα χρόνο στον εαυτόν του απουσίαν από τα γήπεδα καλά. Ναι, εντάξει, τούτο αντιλαμβάνομαι και αντιλαμβάνεσαι ότι δεν πάει έτσι το θέμα. Όχι, αντιλαμβάνομαι ότι δεν πάει έτσι το θέμα, δεν είμαι παλαβός. Αλλά στο κάτω-κάτω αν το έκαμε τούτον, εγώ λέω, επιτέλους έδειξε και συναίσθημα. Εγώ θα το έλεγα το πράγμα. Επιτέλους ρε, κουμπάρε έκαμε και κάτι. Ξεμάνει ο άνθρωπος. Εσύ μπορείς να οπείς το πράγμα και εγώ μπορώ να πω από την μερικά μου, αφού εξεμάνει και ευκήγες εκτός αυτού που μια κατάσταση, πρέπει να καταλάβει και τον οπαδό, ο οποίος εμπά στην Κερκίδα. Μάλιστα. Και θωρεί και να μου θωρεί. Και εσύ είσαι διοίκηση. Οπότε, αν εγώ έκαμα το ένα που έκαμες εσύ είναι επί 10 εναντίον σου. Γιατί οφείλεις εσύ να είσαι σωστός και αμέ. Ενώ εσένα σε υποχρεώνει κανένας. Ενώ εσένα δεν σε υποχρεώνει κανένας. Δάμε, να σου πω, Γλάφκο, έφτασε η κατάσταση να τα βάλουν μαζί μας και να μας πούν ότι η τελευταία τιμωρία της Ομόνιας με τους πυρσούς και με τα πράγματα και με τα ποτήρκα που επέσαμε μες στο... Ναι. Εντάξει, είπα από την αρχή ότι είμαστε εναντίον οποιασδήποτε και οποιοδήποτε οπαδού να μείνεις και έξω από το γήπεδο με απαγόρευση από την ομάδα του. Λοιπόν, φτάσαμε στο σημείο να κατηγορήσουν εμάς που ετιμωρήθηκε η Ομόνια λόγω των πυρσών και των ποτηρκών που είδαμε και είδαν όλοι που τις κάμερες και να μας πούσουν ότι είσαστε ρουφτιάνοι γιατί μιλήσετε για το θέμα που ναι, μιλήσαμε για το θέμα αφού ετιμωρήθηκε η Ομόνια και αφού έδειξε η τηλεόραση και αφού η επίσημη Ομόνια ευκήκε με μια φωτογραφία αντώσει που τέλος πάντων, να με σχολιάζω για τον νου της κάθε διοίκησης και ποιος σκέφτηκε να βγάλει το πράγμα. Μιας Κερκίδας γεμάτης πυρσούς. Αλλά εμείς είμαστε οι Ρουφτσιάνοι που το θέσαμε και είπαμε δεν πρέπει να τιμωρείται κανένας οπαδός, αλλά για να δείτε πώς συμπεριφέρεται η διοίκηση, ορίστε πώς συμπεριφέρεται τώρα, κανένα πρόβλημα, ναι. Και ορίστε πώς συμπεριφέρθηκε σε μια σύραξη που κράτησε 10 λεπτά, ούτε 2 λεπτά. Σασμός. Θα υπάρξει σασμός. Θα υπάρξει
Και επίκαιρον το έργο. Δεν ξέρω, δεν βλέπω έτσι πράγματα. Ακούω τις διαφημίσεις, ούτε εγώ παρακολουθώ έτσι παρούφες. Ομόνια σημαίνει κάτι. Ομόνια σημαίνει κάτι, ναι. Και η ίδια η λέξη σημαίνει. Ναι. Και η ιστορία της σημαίνει. Και πώς δημιουργήθηκε σημαίνει. Και το τι εκπροσωπεί σημαίνει. Προσπαθείτε να βρείτε ομόνια στην Ομόνια ανάμεσα σε αυτό ή θα παραμείνετε στην απέναντι όχθη? Θα παραμείνουμε στην απέναντι όχθη της διοίκησης, όχι της Ομόνιας. Η Ομόνια είναι η Ομόνια. Εφόσον συμπεριφέρετε με τον τρόπο το οποίο δεν σας ευχαριστεί. Με αυτόν την έννοια. Ναι. Και ξαναλέω, είναι θέμα το πώς πιένει η Ομόνια. Μόνο αν κερδίζει, αν δεν κερδίζει. Εγώ είπα ότι θέλω Βασίλη σαν την Ομόνια, αλλά που εξέφυγε το θέμα που τζαμε. Γιατί το θέμα αν εμείς και τζαμε θα ήταν μια κριτική. Πώς είσαστε, Ανδρέα? Είπα σου, που πριν. Πώς είσαστε σύνολο? The last remaining, πόσοι άτομα? Είμαστε 140-150 μέλη. Δηλαδή είσαστε, ξέρω εγώ, πας στην Κερκίδα, είναι το που φαίνεστε. Μα πας στην Κερκίδα οργανωμένα και να σου πω ψέματα. Πάμε 40 πλάσματα. Ναι. Ακόμα πιο λίγοι. Ακόμα πιο λίγοι. Ναι. Ναι, ούτε που φαινούμαστε, αλλά ευτυχώς. Και λέω το τούτο γιατί ευκήκε ενώ ήταν δημόσια που υπόθηκε. Είπε μας και ο Μάκης ο Κατσακίος που, από ό,τι κατάλαβα, ο Μάκης μου, ο φίλος μου, είπε ότι αν ήταν τζίνος σήμερα στους αιώνια πιστούσε να μαζέρει, αλλά είπαμε μας και μπράβο που τα κλειστά τουλάχιστον πάμε τζάμε και... Ναι, και στηρίζουμε τα κλειστά. Εν άκουσα τη δήλωση του, εν άκουσα... Όχι, είπεν το σε ένα podcast, τώρα ξέρεις μεν και θα ελαλούν τίποτε. Ο Μάκης, είδες, εν τούτον που σου λαλώ διάφορα οπαδών, ο Μάκης, ένα ιστορικό μέλος του οπαδικού κινήματος στην Κύπρο, φκένει και λαλεί, ναι, στηρίζω το να μην επιτρέπεται εντός τη λαλή στη λέξη της απαγορεύσης του... Να το φέρουμε μετά με κάποια στιγμή το Μάκη. Όπως και τους άλλους. Ρε Μάκη, τώρα να κοιτάξω η κάμερα, ρε Μάκη μου. Για όνομα ρε κουμπάρ. Δηλαδή, κάποτε ήσουν μες στη θύρα 9 ρε κουμπάρ. Δεν είναι δυνατόν να στηρίζεις έτσι. Και κοιτάζω και η κάμερα αντί να πω άλλο. Είναι δυνατόν ρε κουμπάρ. Χτύπαμε ένα τηλέφωνο στο κάτω-κάτω να μάθεις να που γίνεται. Επίσης, κατηγόρησαν μας ότι κάποιοι που μες στο TLR θέλουμε τάχα, έτσι θυμούμε τη λέξη που χρησιμοποίησε, αλλά θέλουμε τάχα τα πρωτεία μες στη βόρεια, τάχα θέλουμε να διοικήσουμε. Ξέρω, δεν είναι να το φέρω να τα πει ο ίδιος. Να το φέρεις να τα πει. Ρε Μάκη, έλα σου που περίμενε. Θέλω να το πω και τούτο στην κάμερα ένα λεπτό, γιατί τον Μάκη ξέρω τον και ξέρει με, εντάξει. Ξέρεις καλά. Ναι. Ρε Μάκη, η TLR είμαι εγώ και κάποια πλάσματα ρε φίλε, 19-20 χρονών, άντε και κανέναν 35 είναι έτσι σχέδιο ρε φίλε. Πίστεψε με, ξέρεις με τόσα χρόνια, δεν έχω καμιά διάθεση να γίνω πρόεδρος που ποτέ ίσα πάντα για πρόεδροι βρίσκουμε απέναντι. Οπότε με να ανησυχάσαι, δεν έχουμε έτσι. Αρέσει αυτή η αμεσότητα. Ναι, ας γίνει και λίγο προσωπικό ρε φίλε. Να δούμε και λίγο υλικό. Είπα στους αποελίστες να μας κάνουμε ένα βίντεο έτσι όμορφο. Αυτό είναι καλό. Εντάξει, θα ίσως να κατηγορηθούμε ότι προβάλλουμε και διχάζουμε τον κόσμο. Εντάξει, δικαίωμα του καθενός να λέει ό,τι θέλει. Η δημοκρατία για τον καθένα είναι... Ακούστηκα σου διχαστικός. Καθόλου. Όχι, εγώ μπορεί να θεωρηθώ ως δημοσιογράφος ότι καλώ ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να μην αρέσουν. Κάλεσες έναν άνθρωπο, μίλησες σου. Ακούστηκα σου διχαστικός. Καθόλου, κάθε άλλο. Πες μου, και θα ήθελα να κλείσω κάτι θετικό. Ελπίζω καταρχήν η πορεία να είναι διαφορετική των ομονιατών όλων. Γιατί εγώ στο μυαλό μου έχω άλλο. Να παίξουμε ένα σουμπούτιο. Στο τέλος θα παίξουμε. Πέρα από αυτό κάνατε και μια φιλανθρωπική, κάνατε και άλλα πράγματα. Δεν είσαστε μόνο θηρία. Κάμουμε και άλλα πράγματα, αλλά ό,τι κάμουμε, για κάποιο λόγο κατηγορούμαστε. Ναι, κάμαμε κάποια πράγματα. Να το πω πολλά έτσι συνοπτικά. Να πω το τελευταίο, στείλαμε κάποια τρόφιμα στους πλημμυροπαθείς στην Ελλάδα. Και να το αφηγόδαμε για να μην είναι το θέμα να προβληθούμε. Εμείς στο TLR είμαστε μια οικογένεια, Γλαύκο μου. Εμείς στο TLR κάθε τόσο να πάμε και μια ταβερνούα, να βγούμε και έξω. Είμαστε κανονικά μια παρέα και μια οικογένεια. Όταν μπήκε το απαγορευτικό, όλοι χωρίς καμία συνεννόηση είπαμε δεν ξαναπάμε γήπεδο.
Και τούτο, κάποιοι από το TLR μπορούν και συνεχίζουν και μπορεί να πάνε να δουν την ομάδα. Έχουν διαρκείας, whatever. Και τούτον έβαλαν μας το. Και είπαν μας, ορίστε. Δεν είμαστε φασίστες. Γήπεδο κλειστόν πατέ. Ναι, πάμε. Αλλά θέλω να τελειώσω τούτον και να εξηγήσω ότι δεν είμαστε φασίστες, όπως άλλοι, δεν βάλουμε απαγορεύσεις. Όποιος θέλει να πάει στο γήπεδο που η TLR μπορεί να πάει και να δει την ομάδα μας. Δεν έχει πρόβλημα. Αντιλαμβάνεσαι ότι απέναντι μπορεί να ξερούνται μετά που λαλείς, ναι. Δεν υπάρχει διχόνοια στην Ομόνια. Και απέναντι. Δεν έχεις πολλούς απέναντι. Μιλάς για τους αποελιστές. Ναι. Είναι η βασική σου αντίπαλη. Έχω ανιψούες αποελίστες. Έχω φίλους αποελίστες. Κοίτα. Συζητώ και με εκείνους τα του ΑΠΟΕΛ. Ας τους να ξέρουν ρε φίλε. Δηλαδή και εκείνοι ξέρουν τα κακά τους και εμείς ξέρουμε τα κακά τους. Ξέρουν και τα κακά μας και τα καλά μας. Δηλαδή ξέρονται προς τι. Στο ότι... Υπάρχει διχόνοια στην Ομόνια. Μα δεν υπάρχει καμιά διχόνοια μες στην Ομόνια. Υπάρχει διχόνοια μες στη διοίκηση. Ας τα βρουν και εκείνοι με η δική τους στη διοίκηση. Και ας δουν είναι που γίνεται από εκεί. Θα φροντίσω να φέρω παρέ συζήτηση με οπαδούς. Θα φέρω και από το ΑΠΟΕΛ. Να δούμε λίγα πράγματα εδώ πώς τα βλέπουν. Βλέπεις με εντός γελό. Δεν είμαι ο άνθρωπος που θέλω να σκοτώσω κάθε αποελίστα. Εντάξει, προσωπικά να σε ξέρω πολύ καλά και σαν άνθρωπο. Αυτό είναι άλλο θέμα όμως. Αντρέα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την... Και εγώ ευχαριστώ. Ό,τι είπα για τους φίλους μου τους αποελίστες, και δεν είναι επειδή φοβούμαι, θέλουν να με δουν, ας με δουν, εσύ κειμέν και μια ζωή την έχουμε. Ενώ είπα το χαριτολογώντας, κατάλαβες το... Ναι, βέβαια. Εντάξει, εγώ έχω μια άλλη προσέγγιση των... Εγώ γελώ πολλά, όποιου και να κάνουν οι βιντεούοι, όχι μόνο... Ξέρεις, οποιαδήποτε ομάδα και τούτο αποστασιοποιούμε λίγο το αν είμαι Ομόνια της και γελώ πολλά. Εν είμαι που τσίνους που... Το απολαμβάνεις. Ναι, εν είμαι που τσίνους που είπεν κάτι κάποιος και πρέπει να το απαντήσω και τα λοιπά. Εντάξει. Να περιμένεις πάντως ο Μάκης να σου απαντήσει. Είμαι σίγουρος. Ο Μάκης μας μου απαντήσει όπως θέλει. Ή ας σε πάρει τηλέφωνο. Κοίτα, φτάνει αμεδέρι. Εν έχω καμιά διάθεση σε έτσι ηλικία που είμαστε. Και εγώ και ο Μάκης με τα 1000 προβλήματα που έχουμε υγείας να μιλήσω για τον εαυτό μου. Να κάτσω τώρα μάλλον. Εννοώ με ξύλο. Ναι. Δεν λύσει προβλήματα το ξύλο. Δεν έχω καμιά διάθεση να παίξω ξύλο με ο Μάκη γιατί εντάξει, για όνομα είμαι τόσο έναν αντέχω. Έχουν πάρει και ο Μάκης μου είναι πόσο γερός, έναν αντέχω, θα κάτσω να δέρνουμε τώρα. Λοιπόν, Ανδρέα, να σου ευχηθώ δύναμη για αυτό το οποίο έχεις αναλάβει και έχετε αναλάβει. Ελπίζω ότι στην πορεία θα λυθούν πολλά από τα προβλήματα και να μην υπάρχει οποιαδήποτε αντιπαράθεση. Εγώ θέλω για να το κλείσουμε, να καλέσω όλους τους ομονιάτες στα κλειστά καταρχήν και να στηρίξουν και τους ανθρώπους οι οποίοι αξίζουν τον κόπο να στηριχτούν και όσους ομονιάτες καταλαβαίνουν το τι λαλώ που το ιδεολογικό κομμάτι ας έρθουν κοντά να αλλάξουμε την κατάσταση γιατί με το να μην μιλούμε εγώ θα έλεγα ότι όλο αυτό που είπες, η διαφωνία σας είναι στο γεγονός ότι η διοίκηση της Ομόνοιας, και το λέω και διόρθωσε με αν διαφωνείς, δεν ετοίμασε την ομάδα για πρωταθλητισμό. Όχι. Τούτον ήταν το αρχικό. Τώρα τούτον πέφτει σε δεύτερη και τρίτη μοίρα. Γιατί όσο και φαίνεται παράξενο, είναι η Ομόνια το θέμα. Και η Ομόνια είναι η ιδεολογία της. Και εφόσον η ιδεολογία της ξεπουλιέται και κάποιοι συμπεριφέρονται σε μια ομάδα η οποία η πλήστη είναι όλοι οι οπαδοί της είναι αριστερών ιδεολογικών και δεν το θέτω κομματικά, συμπεριφέρονται της με φασιστικό τρόπο. Χαίρομαι γιατί δεν έπαιξε στην παγίδα, Ανδρέα. Σε αυτό που σε ρώτησα. Παρέμεινες πιστός σε αυτό το οποίο πιστεύεις. Να σε καλά. Σε ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, αυτή ήταν η πρώτη εκπομπή Αρμαγεδόν. Ακολουθούν και άλλες. Έρχονται. Να είστε συντονισμένοι. Γεια σας.